Γεια σας, σήμερα θα μαγειρέψουμε μπιφτέκια με νυφάδες βρώμης. Έχουμε εδώ πέρα τα υλικά μας. Μισό κιλό κιμά, 2 ξερά κρεμμύδια τριμμένα, μισή κούπα Νεσκαφέ νυφάδες βρώμης, 2 κουταλιές της σούπας μουστάρδα, 2 κουταλιές της σούπας σάλτσα ντομάτας, αλάτι, πιπέρι και ρίγανη. Και τέλος έχουμε 2 κουταλιές της σούπας λάδι. Πρώτα ρίχνουμε στο κιμά το κρεμμύδι. Μετά ρίχνουμε τις νυφάδες βρώμης. Τις 2 κουταλιές μουστάρδα. Ναι. Μετά ρίχνουμε τη σάλτσα ντομάτας. Πολύ ωραία. Το αλάτι, το πιπέρι και τη ρίγανη. Τέλος, με το λαδάκι μας. Ωραία. Ανακατεύουμε όλα τα υλικά για 2 λεπτά. Τα ανακατεύουμε τόσο καλά ώστε τα υπόλοιπα υλικά να ανακατευτούν πολύ καλά με τον κιμά και να μην φαίνεται τίποτα. Το γυρίζουμε και λίγο. Εκεί. Μόλις τελειώσουμε το ζύμωμα καλά, το αφήνουμε το μείγμα μας να ξεκουραστεί για 1 τέταρτο για να πάρει το κρέας όλες τις μυρωδιές και τις γεύσεις των υλικών. Η βρώμη, δεν βάζουμε ψωμί και βάζουμε βρώμη γιατί βοηθάει στο οργανισμό μας περισσότερο. Ωραία. Αφού ανακατέψαμε τώρα καλά, το αφήνουμε να ξεκουραστεί. Είμαστε έτοιμοι να πλάσουμε τα μπιφτέκια μας. Έχουμε βάλει το φούρνο σε 180 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Παίρνουμε αρκετά μικρές ποσότητες κιμά, ώστε να φτάσουν για όλη την οικογένεια. Τα πλάθουμε και τα τοποθετούμε στο ταψί που έχουμε τοποθετήσει μία λαδόκολλα. Τους δίνουμε και λίγο σχήμα. Εντάξει. Και αυτό συνεχίζεται μέχρι να φτάσουμε τα μπιφτέκια ανάλογα με το πόσα άτομα είμαστε. Τα μπιφτεκάκια μας είναι έτοιμα. Ξαναλέω, έχουμε προθερμάνει το φούρνο μας σε 180 βαθμούς Κελσίου και είναι ώρα να τα τοποθετήσουμε για να ψηθούν. Τα τοποθετούμε στο φούρνο μέχρι να ροδίσουν με 30 με 40 λεπτά περίπου. Περίπου μισή ώρα αργότερα τα μπιφτέκια μας είναι έτοιμα. Αφού αφήσαμε τα μπιφτέκια μας να κρυώσουν, είναι ώρα να τα σερβίρουμε. Προσέξτε όμως μην καείτε και τα τοποθετούμε σε ένα πιάτο μαζί με μαρουλάκι για να προσέχουμε την υγιεινή μας διατροφή. Καλή μου συμμαθητές, καλή όρεξη. Ευχαριστώ.